Κόρνερ για τον Ολυμπιακό. Στο 10ο λεπτό. Έδιωξε ο Τσάμπερλεϊν. Η Arsenal φεύγει μπροστά και βγάζει 6 παίκτες μπροστά με 2. Η παλιά πατάει ο Τσάμπερλεϊν περιοχή, το σουτ στην έξω πλευρά των δικτυών. Ωραία κίνηση. Το σουτ, η μπάλα περνάει δίπλα, το δοκάρι του Οσπίνα, δεν είχε δύναμη. Από τον Φορτούνι το σουτ. Κίνητο λάθος, ο Ντέγε κατεβάζει. Σκοπός είναι να προλάβει να σουτάρει. Καθυστέρησε. Το σουτ του Φορτούνι, μπάλα έξω. Κόρνερ. Πρώτη καλή στιγμή για τον Ολυμπιακό, αλλά ο Ντέγε νωρίτερα είχε την ευκαιρία να σουτάρει. Στο 32 αυτή η φάση για τον Ολυμπιακό. Το σουτ, η μπάλα περνάει και είναι γκολ! Γκολ για τον Ολυμπιακό με τον Πάρντο. Στο 33. Η άμυνα της Arsenal δεν πρόλαβε να βγει και να κλείσει τον παίκτη του Ολυμπιακού. Το σουτ πέρασε από τα σώματα, πήγε στη γωνία του Οσπίνα. Κοιτάξτε πόσο ψύχρεμος είναι ο Σίλβα. 0-1. Ο Ολυμπιακός ανοίγει το σκορ στο Emirates. Κοιτάξτε, η μπάλα περνάει από όλους, το σουτ. Ο Οσπίνα δεν έχει οπτική γωνία, διότι είναι πολλά κορμιά μπροστά. Η μπάλα βρήκε και σε πόδι. Στον Τσάμπερλεν έχει βρει, ναι. Μπάλα κάθετα. Εδώ είναι ο Γουόλκοτ, το σουτ, η απόκρουση όχι, ο Ντρομπέτο δεν μπορεί. Η Arsenal σοφαρίζει αμέσως 1-1 με τον θείο Γουόλκοτ, έναν πάρα πολύ ικανό σεντερφόρ, πολύ γρήγορο σεντερφόρ. Κοιτάξτε την κίνηση που κάνει ο Γουόλκοτ. Την ώρα που φεύγει ο Σάντσες, τον καλύπτει ο Σιώβας. Δεν υπάρχει offside. Το σουτ, τον εντύπωση ότι έτσι όπως πέφτει ο Ρομπέρτο, ανέβαζε πιο δυνατά τα χέρια του, θα μπορούσε να βγάλει τη φάση. Βάζει πολύ φάλτσο, ο Οσπίνα προσπάθησε. Έχω την εντύπωση ότι είναι γκολ. Είναι γκολ, δίνει ο βοηθός δίπλα στην εστία. Από το απευθείας κόρνερ του Φορτούνι. Πιάνει τον Οσπίνα στον ύπνο. Ναι, η μπάλα έχει περάσει ολόκληρη. Η μπάλα έχει περάσει ολόκληρη. 2-1. Η Ράμσεϊ στην πρώτη επαφή του. Η μπάλα είναι καταπληκτική. Η παλιά γίνεται εκεί που η άμυνα του Ολυμπιακού βγάζει. Το σουτ, απόκρουση του Ρομπέρτο. Πάνω στη γραμμή κάποιος βρήκε. Ο Ομάρ είναι που σώζει τον Ολυμπιακό και κρατάει το 2-1. Η κάθετη παλιά του Ράμσεϊ. Προλαβαίνει ο Μποτία. Το σουτ του Μερτεζάκερ. Διώχνει ο Ρομπέρτο. Νέο σουτ από τον Καθόρλα και είναι ο Ομάρ. Πάρα πολύ μεγάλη φάση. Η σέντρα εκεί που ο Ρομπέρτο θα πεταχθεί και θα την πετάξει έξω για να είναι σίγουρος. Μπαλά πήρε πολλά φάλτσα. Ο Ζιλ. Καθόρλα. Το σουτ, ο Ρομπέρτο και πάλι με γροθιές. Και να γυρίσει ο Σάντσες εκεί. Βγήκε δυνατά από την άμυνα ο Κασάμι. Γουόλκοτ. Κεφαλιά από κοντά 2-2. Η Arsenal εδώ βρίσκει ανοιχτή την άμυνα του Ολυμπιακού. Ο Αλέξης Σάντσες φτάνει στο 2-2. Η σέντρα του Γουόλκοτ εκεί έχει αργήσει να κλείσει, μια και λείπει ο Μποτία. Έχει αργήσει να κλείσει ο Ομάρ. Έρχεται ο Σάντσες, η κεφαλιά στη γωνία. 2-2. Η παλιά, ευκαιρία για το Φορτούνι. Το σουτ καθυστέρησε. Η μπάλα φτάνει έξω το Καμπιάσο. Σκάβει μες στην περιοχή. Η μπάλα περνάει. 3-2 Ολυμπιακός. Είναι απίστευτο αυτό που σημαίνει. 3-2 με το Φιντόγκασον. Είναι απίστευτο, αλλά συμβαίνει. Ο Ολυμπιακός αυτή τη φορά στο 1 λεπτό μετά την ισοφάριση της Arsenal στέλνει την μπάλα στα δίχτυα. Το Emirates και πάλι βουβαίνεται. Κοιτάξτε την εικόνα και την έκφραση του Βενιέρ. 3
2. Στο 67 το γκολ του Ισλανδού, με τον Ολυμπιακό να φτάνει με τον Φορτούνη κοντά στο να σουτάρει. Καθυστερεί και η μπάλα πηγαίνει στον Καμπιάσο. Καταπληκτική η πάσα του. Ο Πάρντο γυρίζει, ακουμπάει την μπάλα όσο χρειάζεται. Κλασικό γκολ σεντερφόρ αυτό του Φιμπόγκασον. 3-2. Παίρνει ο Πάρντο και αυτός κάνει πολύ καλό παιχνίδι. Η σέντρα του είναι καλή, περνάει από όλους. Φάση συνεχίζεται. Φορτούνης, ωραίο σουτ πάνω στον Οσπίνα. Προσπάθησε ο Σάντσες το σουτ, εκείνο ο Ρομπέρτο. Λοιπόν, ο Ζιλ τελικά. Το σουτ και εκπληκτικά ο Ρομπέρτο. Η φάση δεν έχει τελειώσει. Τώρα τελειώνει με την απόκρουση από πλευράς Ολυμπιακού. Γκίμπς βγάζει τη σέντρα, η κεφαλιά out. Πετάχθηκε, πάτησε καλά ο Σάντσες, έχει βρει μπάλα κάπου, είναι κόρνερ. Εκεί η μπάλα περνάει και ο Ρομπέρτο κάνει μια καλή απόκρουση γιατί είχε πάρει περίεργα φάλτσα η μπάλα. Μπαλιά για τον Walcott. Το σούτ του Walcott, βιαστικό, η μπάλα είναι έξω, είναι out. Η μπάλα σκάμπεται μέσα στην περιοχή, κόντρες, Καμπιάσο μακριά. Τσάμπερλεϊν, το σούτ είναι out. Νομίζω ότι τελείωσε το πράγμα. Δεν μπορεί να υπάρχει άλλη ευκαιρία για την Arsenal.